Λοιπόν, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο της σειράς Human Stories. Σήμερα έχουμε τον Γιάννη. Ο Γιάννης είναι καθηγητής μου στη φωτογραφία. Θες να μας πεις λίγο το background σου, Γιάννη? Ξεκινώντας από... Να ξεκινήσω βασικά γιατί νομίζω είναι πολύ σημαντικό. Οι γονείς μου ήταν μετανάστες στη Γερμανία. Okay. Οπότε ένα κομμάτι της ζωής μου, Έλληνες μετανάστες, φύγανε και πήγαν στη Γερμανία για να κάνουν καλύτερη ζωή. Συναντήθηκαν στη Γερμανία, παντρεύτηκαν, ερωτεύτηκαν κτλ. Αυτό νομίζω ότι είναι ένα πράγμα το οποίο το κουβαλάω και στη σημερινή εκδοχή μου στα πράγματα που κάνω. Εμένα η πρώτη μου σπουδή ήταν πάνω στη γραφιστική. Okay. Η φωτογραφία ήρθε παράπλευρα, ήταν κάτι που μ' άρεσε, χόμπι. Ήθελα να μάθω περισσότερα πράγματα για φωτό, χόμπι, τη μηχανή, το βάθος πεδίου. Οπότε, αφού είχα τελειώσει η γραφιστική και δούλευα πλέον σαν γραφίστας σε μια εταιρεία, ξεκίνησα ως ένα πειραματικό στοιχείο πάνω στην τέχνη της φωτογραφίας. Φυσικά τότε δεν ήξερα ότι είναι τέχνη η φωτογραφία. Ήταν πλωτόλια τα πράγματα. Πιο πολύ με ενδιέφερε να μάθω τεχνικά τη μηχανή μου. Προσπαθούσα να αντιληφθώ το βάθος πεδίου από μια κυκλοπαίδεια που είχα τότε της Life. Μιλάμε για εποχή φιλμ, 1990. Okay. Οπότε η πρώτη μου επαφή με την φωτογραφία έρχεται πιο πραγματικά το Σεπτέμβριο του 1990, τον Οκτώβριο, που ξεκίνησα να κάνω φωτογραφία με τον Άλκη τον Ξανθάκη στον Άκτο για ένα χρόνο, τα πρώτα μου βήματα στη φωτογραφία. Καθαρά αεραστεχνικά, καθαρά χομπίστικα. Δεν είχε περάσει καν το μυαλό μου ότι σήμερα θα είμαστε εδώ μαζί και θα κάνουμε αυτά τα πράγματα. Είναι ένα ταξίδι μακρινό, ξεκινάει από τότε. Το 1990 η φωτογραφία ήταν στα σπάργανα στην Ελλάδα το να γνωρίσουμε την τέχνη της φωτογραφίας. Δεν είχαμε τη δυνατότητα της άμεσης ανταπόκρισης, δεν υπήρχαν βιβλιοθήκες. Υπήρχαν κάποια βιβλία που έβρισκες τότε εκείνη την εποχή σε κάποιο βιβλιοπωλείο, αλλά δεν είχε την πληθώρα των πραγμάτων και τις πληροφορίες που έχουμε σήμερα. Τα πρώτα βιβλία που γράφτηκαν για τη φωτογραφία ήταν του Άλκη του Ξανθάκη, ήταν του Πλάτανου του Ριβέλη πιο μετά, του Κωστή του Αντωνιάδη. Οπότε τα πράγματα ήταν, ξέρεις, πολύ απλά. Ένα απλό στοιχείο, δηλαδή εισαγωγή στη φωτογραφία, να μάθεις τα πράγματα, τα διαφράγματα, τις ταχύτητες. Μπαίνανε κάποια στοιχεία μέσα από τους δασκάλους εκείνη την εποχή, τα πρώτα βήματα, και θυμάμαι όταν πρώτα αντίκρισα τις φωτογραφίες του Χένρι Καρτιέ-Μπρεσόν, αυτό που ονομάζουμε φασιστική στιγμή, αλλά ο δάσκαλος μου τότε ο Άλκης ήταν και δεν περιέγραφε μόνο τη φωτογραφία μέσα, περιέγραψε και τον άνθρωπο. Ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν ένας άνθρωπος ανοιχτός, ένας άνθρωπος επαναστάτης. Οπότε αυτό μου φέρνει εμένα μια πιο ενδιαφέρουσα σχέση με τη φωτογραφία. Οπότε η πρώτη μου διαδρομή ξεκινάει στη φωτογραφία τελείως αεραστεχνικά, τελείως απλά. Γίνεται ερωτεύσιμη από την αρχή, από την πρώτη στιγμή γίνεται ερωτεύσιμη, αυτό μπορώ να πω. Αλλά και πάλι δεν πήγαινε το μυαλό μου ότι να ασχοληθώ με τη φωτογραφία. Είχα κάτι που μου άρεσε, η γραφιστική έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον πράγματα. Σίγουρα η φωτογραφία εμένα προσωπικά μου πρόσφερε πιο μεγάλη ελευθερία σε πράγματα. Οπότε, από ποια άποψη αυτό? Το πρώτο κομμάτι πρέπει να το σκεφτείς ότι δεν χρειάζεται να ήμουν απλά σε ένα γραφείο να σχεδιάζω μια καμπάνια, μια διαφήμιση, ένα περιοδικό. Η ελευθερία το να μπορέσεις να εκφραστείς τη φωτογραφία όπως θες εσύ ήταν ένα μεγάλο κίνητρο. Εδώ να βάλω ότι από την αρχή μάλλον συνειδητά απέφυγα κάποια κομμάτια της φωτογραφίας, της εφαρμοσμένης φωτογραφίας, που θα με δέσμευαν πιο πολύ στα πράγματα. Η επαγγελματική μου δραστηριότητα με την φωτογραφία που ξεκινάει μετά από 3 χρόνια, από το 1993, ήταν πολύ λογικό στο jump που έκανα από τη γραφιστική και να πάω στη φωτογραφία
Το πιο κοντινό μου στοιχείο ήταν η διαφήμιση. Η διαφημιστική φωτογραφία ήταν πολύ κοντινό, όχι μόνο σαν φωτογραφία, φωτογράφηση, αλλά και η επικοινωνία με τους ανθρώπους της διαφήμισης. Υπήρχαν κοινή γλώσσα. Γενικά υπήρχαν κομμάτια που δεν με ενθουσίαζαν πάρα πολύ. Ξέρω εγώ, ας πούμε, βρίσκω πάρα πολύ ενδιαφέρον τη φωτογραφία μόδας, να βλέπω, δεν μπορούσα ποτέ να φωτογραφίσω. Είμαι λίγο πιο μοναχικός άνθρωπος. Η διαφήμιση έχει μια μοναχικότητα, έχει στο χώρο, στη διαφήμιση, το προϊόν, πρέπει να το αποτυπώσει σωστά, με κανόνες. Όπως και γενικά η διαφήμιση έχει απόλυτους κανόνες. Εμένα πάντα όμως μέτρωγε αυτό το ρεπορτάζ, την ελευθερία που αναπτύσσεις με το να είσαι στον δρόμο, είτε σε μια απλή διαδήλωση που το ξεκίνησε σε μια διαδήλωση, θυμάμαι τότε που ήταν οι πρώτες διαδηλώσεις του 1990, βγήκα με μια μηχανή και ένα φιλμάκι που δεν ήξερα τι να πατήσω, τι να κάνω. Αυτό ήταν από την αρχή και επίσης δρόμο έβλεπα να έρχεται σιγά σιγά πιο κοντά με αυτό το κομμάτι. Η ελευθερία έρχεται στο πόσο μπορείς να βγεις έξω από το κάδρο εσύ, πόσο ελευθερία έχεις να το κάνεις, ποια δέσμευση έχεις. Κανόνες υπάρχουν σε όλα τα πράγματα, δεν μην το κρύψουμε τώρα. Δεν θα μπορούσαμε ποτέ να κάνουμε μια φωτογραφία κοινωνικού ρεπορτάζ ακόμα και σήμερα χωρίς κανόνες. Ηθικούς, ακόμα και να βάλουμε το πιο απλό, συμπεριφορές, υπάρχουν κανόνες. Οπότε η φωτογραφία με τραβάει από αυτό που λέμε το table, ξαφνικά να φύγω από το τραπέζι που σχεδιάζεις και στον υπολογιστή αργότερα και σε βάζει σε ένα άλλο κάδρο που είναι εικόνα. Okay. Αυτή είναι το πρώτο βήμα. Μετά έρθε το δεύτερο βήμα, το τρίτο βήμα. Εγώ είμαι πάρα πολύ τυχερός γιατί το 1993 που ο Άκτο ξεκίναγε τα καινούργια τμήματα που είχαν μέσα, όχι αυτό το απλό μόνο έτος που είχα κάνει εγώ ένα χρόνο, 2 φορές τη εβδομάδα, ένα κανονικό πρόγραμμα φωτογραφίας, καθημερινής φοιτησης επί 3 χρόνια, γιατί είχε υπάρξει μια συνεργασία με το Πανεπιστήμιο του Middlesex που συνεχίστηκε και συνεχίζεται ακόμα και σήμερα. Οπότε εγώ με ένα κομμάτι της ζωής μου ξεκίνησε και με αυτή την εκπαίδευση, την επαφή με τα παιδιά, με τις καινούργιες ιδέες. Αυτό είναι που είναι τύχη για κάποιον άνθρωπο. Πέρα όταν είμαι με τα παιδιά, εγώ ήμουν και πολύ τυχερός γιατί είχα έναν δάσκαλο που ήταν είναι αυτό που λέμε καθηγητής δάσκαλος, δηλαδή ο Άρχης ο Ξανθάκης ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος μου δίδαξε να διδάσκω. Okay. Και του το χρωστάω. Του χρωστάω με την έννοια ότι ήμασταν 3-4 άνθρωποι που μας εμπιστεύτηκε, νέοι τότε, πολύ νέοι, 25-26 χρονών, ας πούμε. Το να ξεκινάς να μεταφέρεις τις γνώσεις στη φωτογραφία είναι πάρα πολύ σημαντικό. Οπότε η εκπαίδευση ήρθε μαζί σιγά σιγά με τη φωτογραφία. Αφήνω στην άκρη τη γραφιστική τελείως. Αυτά τα πράγματα δεν μπορεί να είσαι και με τα 2 πόδια σε κάτι που σου αρέσει. Πρέπει να αποφασίσεις τι σου αρέσει. Εμένα μου άρεσε η φωτογραφία. Σωστά. Μου πήρε λίγο χρόνο, δηλαδή οι αποφάσεις δεν ήρθαν σε μια νύχτα, αλλά όταν το αποφάσισα να ασχοληθώ με τη φωτογραφία, αποφάσισα να ασχοληθώ με τη φωτογραφία. Και δεν το μετανιώνω ούτε μισή μέρα, ούτε μισή ώρα, ούτε... εγώ βρήκα το δρόμο μου να ταξιδέψω στην τέχνη της φωτογραφίας σε πράγματα που δεν ήταν πάντα εύκολα να αντιμετωπίσεις ή να συναντήσεις ή να βρεθείς ή να σου δοθούν ευκαιρίες, όλα αυτά τα πράγματα. Σίγουρα την τύχη την κλωτσάς, την κυνηγάς, δεν έρχεται κάτι, κάθεσαι και έρχεται πάνω σου. Οπότε η εκπαίδευση μαζί με τα βήματα μου στη φωτογραφία την επαγγελματική ήρθα μαζί. Θα βάλω μια ημερομηνία σημαντική. Έρχεται το πρώτο μου εμπόλεμο ρεπορτάζ, το κάνω το 1999 όταν ανεβαίνω πρώτη φορά να βρεθώ σε μια τέτοια κατάσταση στο Βελιγράδι και στο Κόσοβο.
Και γνωρίζω πράγματα που μπορεί να τα έχεις δει, να τα έχεις ακούσει, να τα έχεις διαβάσει, αλλά γίνεσαι μέρος της ιστορίας. Όχι μόνο της φωτογραφικής ιστορίας που είναι ένα πολύ εξαιρετικό και όμορφο πράγμα, αλλά και του ίδιου του γεγονότος, γιατί η έννοια του φωτοειδησιογράφου είναι να μεταφέρει την πληροφορία. Εκεί, σε ένα απογευματινή μου βόλτα έτσι, φωτογραφική, δεν το λέγαμε, πώς το πούμε βόλτα, απλά ξέρω το πω έτσι, η κατάσταση ήταν πολύ δύσκολη, έτυχε να συναντήσω μια ομάδα 4 ανθρώπων που ήταν από τους γιατρούς του κόσμου και από τους γιατρούς χωρίς σύνορα. Οπότε εκεί μπολιάστηκα αυτό που είμαι σήμερα, το άλλο κομμάτι, την πρώτη φωτογραφία, το ανθρωπιστικό. Δεν έγινε αμέσως, πάλι υπήρξαν διαδικασίες, να ανακαλύψω τι είναι αυτό, τι θέλω εγώ. Σίγουρα ο ενθουσιασμός όταν κάνεις πρώτη φορά κάτι είναι μαγικό. Καμιά φορά ακόμα και ότι τις πρώτες μου λήψεις με το street που έκανα το 90 βγαίνοντας με μια μηχανή φιλμ, μου λείπει αυτή η φρεσκάδα που βλέπω τώρα στους μαθητές μου που ενθουσιάζονται με τα απλά πράγματα και με την πληθώρα των φωτογραφιών που τραβούσες, δηλαδή είδα σε ένα πιο μηχανάκι, τα πάντα, σημάδευες τα πάντα, αυτό μπαίνει σε μια άλλη διαδικασία μεγαλώνοντας φωτογραφικά, οπότε αυτό αρχίζει και σου λείπει. Οπότε έχοντας την εκπαίδευση το βλέπω στους μαθητές μου αυτό, οπότε πάντα, ναι, πάρα πολύ, τα λατρεύω. Από την χαζή ερώτηση που έκανα και εγώ, ξέρω εγώ, γιατί να βάλω 5,6 διάφραγμα, γιατί να θολώσει πίσω, τι είναι μποκέ, τι είναι αυτό, όλα αυτά είναι πανέμορφα, είναι μαγικά. Οπότε το 99 περνάμε στο 2001 που πλέον ξεκινάω, βάζω πέρα τον άκτο, τη φωτογραφία, το ρεπορτάζ, βάζω τους γιατρούς του κόσμου. 2001 κάνω την πρώτη μικρή αποστολή στην Go, μια εβδομάδα, το πρώτο προσφυγικό κομμάτι που βγαίναν τότε, δεν βγαίναν στην Λέσβο, βγαίναν στην Go τότε, κάποιοι μπορεί να το θυμούνται. Κάτι άγνωστο για την χώρα μας, η έννοια του πολυπρόσφυγα. Είχαμε κάποιους ανθρώπους, πολύ λίγους, είχαμε κυρίως Κούρδους, γιατί του κόσμου είχαν ένα μικρό ξενώνα στην Πεντέλη με Κούρδους πρόσφυγες. Ήταν λίγο άγνωστο κομμάτι και για μένα και γενικά για τη χώρα και για τους ανθρώπους. Και συνάντησα 2 φίλους πλέον, έμπειρους ανθρώπους και μετά κι άλλους σιγά. Το Θεόφιλο το Ρόζεμπεργκ, τον ιδρυτή των γιατρών του κόσμου και τον Νικήτα τον Κανάκη. Στην Go κάνω το πρώτο μου ανθρωπιστικό, καραβιές, λιμεναρχία, άνθρωποι κλεισμένοι σε κλειστούς χώρους μικρούς, όλο αυτό το κομμάτι που σήμερα φαντάζει τόσο μακρινό και οικείο πλέον, αλλά τόσο δύσκολο για την εποχή. Εκεί δημιουργούνται τα πρώτα τραύματα, τα μέσα μου, τα εσωτερικά μου τραύματα με τους ανθρώπους και τα παιδιά. Και στην Κοσλαβία, στον πόλεμο, είχαν έντονα συναισθήματα, αλλά ίσως επειδή ήταν πρώτη φορά που το έβλεπα σε ένα περιβάλλον που πριν μια 5 ετία είχα πάει διακοπές. Έβλεπα ξαφνικά ανθρώπους που περνάγαν πολύ δύσκολα. Είχαν πνιγεί κάποιοι. Είναι λίγο... Είσαι μέσα στο story της ξαφνικά. Και μετά... Ναι. Και μετά από 1 μήνα περίπου ξεκινάει τότε η εισβολή των Αμερικανών, η Βόρεια Συμμαχία, και οι γιατροί του κόσμου αποφασίζουν να δημιουργήσουν αποστολή στο Αφγανιστάν. Και ξεκινήσαμε μία νταλίκα, μου το πρότειναν, θες να πας μαζί με 2 γιατρούς στο Αφγανιστάν. Εντάξει, μου πήρε λίγο, είναι σοκ, έτσι λέει ξαφνικά θα βρεθώ στο Αφγανιστάν, τι είναι, δεν πάω στη Σύφνο. Και βρέθηκα πραγματικά μια τελικά. Ξεκίνησαμε την Κωνσταντινούπολη, ταξιδέψαμε όλο την Τουρκία, το Ιράν, για να φτάσουμε στο Ζαράν, στο Αφγανιστάν. Εκεί και οι άνθρωποι, όπως είπαμε, και οι καταστάσεις και τα γεγονότα πλέον είναι πλέον εκεί. Είναι ένα κομμάτι που από τότε
Δηλαδή περάσανε το 1 και το 9, 20 και χρόνια, έτσι δεν είναι. Στην πρώτη γραμμή μαζί με τους γιατρούς του κόσμου, σε ό,τι γίνεται στην Ελλάδα, στο εξωτερικό, τελευταία μεγάλα γεγονότα στην Ουκρανία. Την πρώτη μέρα βρεθήκαμε, την πρώτη μέρα φύγαμε για να πάμε στην Ουκρανία, στα σύνορα, μέσα στην Ουκρανία, ο σεισμός στην Τουρκία, ο μεγάλος σεισμός στην Τουρκία, να βρεθούμε εκεί με τον Νικήτα τον Κανάκη, σε αναμονή για τη Γάζα. Εμείς κάθε μέρα, και εγώ κάθε μέρα, το BBC είναι ανοιχτό, το CNN, οι άνθρωποι που ξέρω κάτω, στην Γάζα και έξω από τη Γάζα, γνωστοί και φίλοι που δουλεύουν πάνω σε αυτό. Για μένα είναι η μεταφορά της πληροφορίας και όσο γίνεται της αλήθειας. Και όχι μόνο το ρεπορτάζ, και για το ανθρωπιστικό κυρίως. Η εμπόλεμη κατάσταση για μένα είναι μέρος μιας πραγματικότητας που πολλές φορές τη βλέπουμε από πολλούς φίλους φωτοειδησιογράφους και με φοβερό τρόπο. Εμένα με ενδιαφέρουν πάρα πολύ οι συνέπειες. Οι συνέπειες που υπάρχουν μέσα από ένα πόλεμο, σε ομάδες. Και γι' αυτό ένα μεγάλο κομμάτι της δουλειάς που κάνω είναι η τρίτη ηλικία, η γυναίκα και τα παιδιά. Αυτοί είναι που δέχονται πιο πολύ έντονα. Το βλέπουμε στους εκτοπισμούς, τα παιδιά. Ένα παιδί σήμερα στη Γάζα δεν πάει σχολείο. Το πιο απλό. Μπορεί να το θεωρούμε απλό, αλλά όταν χάνεις το παιχνίδι, όταν χάνεις την επαφή με τα άλλα παιδιά, δεν είναι απλό. Επίσης, ένα παιδί που ζει σε μια εμπόλεμη κατάσταση, ένα καταφύγιο, σε ένα κατεστραμμένο σπίτι, θα το κουβαλάει για πάντα, έτσι. Το να μην νιώθεις ασφαλής δευτερόλεπτο αυτή τη στιγμή στη Γάζα δεν είναι εύκολο. Οπότε οι εικόνες μου έχουν αυτό το στόχο, και η έκθεση που έκανα και για την Ουκρανία πέρσι. Ο σκοπός ήταν να δείξω όχι μόνο την πόλεμη κατάσταση, τη γνωρίζουμε, δεν καταλαβαίνουμε τι είναι ένας πόλεμος, πλέον είναι, αλλά ότι αυτό έχει και συνέπειες. Σε όλα τα στην τροφή, στην ασφάλεια, στο νερό. Δεν ανοίγουν μια βρύση σε μια πόλεμο και τρέχει νερό. Δεν υπάρχει. Καθαρό νερό. Και να θες να αγοράσεις ένα μπουκάλι νερό δεν θα υπάρχει, γιατί δεν καταστραφεί πράγματα. Στο ερώτημα, θέλει ο κόσμος να βλέπει αυτά τα πράγματα. Ο σκοπός ο δικός μου δεν είναι αν ο άλλος δεν θέλει. Είναι να μεταφέρει την πληροφορία, και αν ο άλλος θελήσει να τη δει, καλώς. Σωστά. Αυτή είναι η αλήθεια μας. Σίγουρα πάντα υπάρχει η αλήθεια του φωτογράφου. Ο φωτογράφος έχει ένα κάδρο που περιβάλλει από εκεί ως εκεί, που διαπραγματεύεται ένα γεγονός σε μια περιοχή 360 μοίρες. Εμείς διαπραγματευόμαστε ένα πιο μικρό κομμάτι. Οπότε σίγουρα η αλήθεια είναι αυτή που θα μεταφέρω εγώ, αλλά εδώ μπαίνουν σίγουρα μέσα η ηθική, το γεγονός των καταστάσεων, έτσι, των πραγμάτων που έχουν μια δυναμική. Αν όλα είναι έτσι όπως σας φέρουμε φωτογραφίες, εγώ θα σας πω ότι είναι χειρότερα. Είναι χειρότερα. Ποτέ δεν είναι καλύτερα και τα κάνουμε πιο εύκολα εμείς. Και αυτό το αποδεικνύει και το μνημείο των περισσότερων που είναι στην Αγγλία, των δημοσιογράφων, των οπερατέν, των φωτογράφων που έχουν πέσει σε αυτά τα πεδία. Δεν σε προστατεύει το πρες. Δεν είναι ταινία που η σφαίρα θα φύγει, θα κάνει δεξιά και θα περάσει. Και επίσης μπορεί να βρεθείς και στη λάθος στιγμή. Δηλαδή, ο Κρισχόνδρος βρέθηκε απλά στη λάθος στιγμή. Ένας Αμερικανός φωτογράφος. Γνωρίζουμε οι περισσότεροι την ιστορία του Γιάννη του Μπεχράκη και το γεγονός της Σιέρα Λεόνε, πως να το πω τώρα,
τα τείχη. Ήταν κάποιος από πάνω και μια θεϊκή δύναμη και τον βοήθησε να επιζήσει. Ενοχάθηκαν τόσοι άνθρωποι από το συνεργείο του Ρόιτερ και να επιζήσει και μετά σε ένα φιλόξενο περιβάλλον στη ζούγκλα. Επέζησε, αλλά θέλω να πω ότι ποτέ δεν είναι και δεν ήταν εύκολο. Και κανένας δεν διεκδικεί θέση στο θάνατο. Είσαι εκεί γιατί πιστεύεις ότι μπορεί η εικόνα σου ούτε να πάρεις Πούλιτζερ, ότι μπορεί να κάνει και να συνειδητοποιήσει κάποιους ανθρώπους ώστε ο κόσμος μας να γίνει καλύτερος. Καταλαβαίνω, ουτοπία. Αλλά δεν πας επειδή έχεις ένα καλό μεροκάματο να φωτογραφίσεις. Έχεις πολλούς παραπάνω λόγους και αξίες να το κάνεις. Αυτό. Και πραγματικά στη διαδρομή αυτή έχω γνωρίσει και στο ανθρωπιστικό κίνημα και στη φωτογραφία ανθρώπους που είναι διαμάντια στη ζωή. Δεν είναι μόνο εικόνες τους αυτές που μας μεταφέρουν και λέμε ότι είναι πολύ όμορφες ή πάρα πολύ. Είναι και ηθικές αξίες που κουβαλάνε. Σωστά. Θα πει κάποιος, θα πεταχτεί και θα σηκώσει ένα χέρι και θα πει ο τάδε έκανε αυτό και αυτό. Ναι, σε ένα χώρο πραγμάτων δεν μπορεί να είναι όλοι άγιοι, τέλειοι. Δεν υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι με ανθρώπινες αδυναμίες, οι οποίοι δεν θα κάνουν το. Αλλά αυτοί, πιστέψτε με, είναι μειοψηφία. Πολύ μικρή μειοψηφία, αλλά το κακό φαίνεται πιο εύκολα από το καλό. Είναι αυτό που λέω στους μαθητές μου, δηλαδή προσπαθήστε η εικόνα σας να είναι όσο γίνεται πιο αληθινή, η λεζάντα σας να είναι πιο κοντά στην πραγματικότητα και αφήστε μετά το θεατή να το κρίνει. Γιατί και εκεί, αν μπούμε στη διαδικασία πώς κρίνει ένας θεατής, παίζουν τόσο ρόλοι σε αυτό το πράγμα, ας πούμε, που βάζοντας μέσα βιβλία ολόκληρα τι είναι προπαγάνδα, τι είναι ηθική και όλα αυτά, θα μπορείς να συναντήσεις και να ξεδιαλύνεις. Αλλά να σκεφτούμε ότι η προσπάθεια των περισσότερων φωτογράφων γίνεται με ένα καλό σκοπό. Είτε είναι καθαρό φωτορεπορτάζ, είτε είναι ανθρωπιστικό αυτό που κάνω εγώ, στο αποτέλεσμα. Σημασία έχει ο άνθρωπος. Και τι αξίες πρεσβεύει. Ναι. Δει εδώ, να σου πω, όταν έφτασα την πρώτη μέρα στα σύνορα με τη Ρουμανία, με την Ουκρανία, που βγαίνανε πολλοί κόσμος, 3-4 χιλιάδες άνθρωποι το 24ωρο, δεν είναι λίγος, γιατί αυτοί οι άνθρωποι, όταν πέρασαμε την άλλη πλευρά, βρεθήκαμε σε ένα κομβόι αυτοκινήτων, περίμενε ένα αυτοκίνητο που χαιρετήσει ο μπαμπάς, η οικογένεια, δεν έβγε κάτι τόσο απλό. Ήταν ότι μαζί δεν αφήσαν πίσω το ζωάκι που είχε κάθε οικογένεια. Ήταν γατούλα, ήταν σκυλάκι. Προσπαθώ να θυμηθώ τι άλλο, έτσι, τι οικογένεια είχε ένα σαύρα, ένα παιδί, είχε μια σαύρα. Δεν το άφησε πίσω επειδή ήταν μέρος της οικογένειας. Αυτό πώς μπορείς να το καταργήσεις, να το μειώσεις, να πεις κινδυνεύει άλλος και αντί να κουβαλάει ρούχα, κουβαλάει το σκύλο του, τη γάτα του. Αυτό είναι πολιτισμός. Και ο θυμός που μπορεί να σου βγάλει σίγουρα και προσπάθεια που να κάνεις σαν φωτογράφος είναι να είσαι όσο γίνεται πιο αντικειμενικός. Εκείνη τη στιγμή δυσκολεύουν τα πράγματα. Γιατί βλέπεις ανθρώπους μεγάλης ηλικίας, παιδιά που ξεριζώνονται για οποιοδήποτε λόγο. Δηλαδή, από τη στιγμή που όμως δεν τον επέλεξαν, μια γιαγιά να φεύγει τώρα και να πηγαίνει, περπατάει χιλιόμετρα για να ξεφύγει από την εμπόλεμη κατάσταση και τι έχασε πίσω κτλ. Ή ένα παιδί, ή τι έχει δει ένα παιδί, είναι ένας μεγάλος πόλεμος μέσα σου να κρατήσεις αυτή την καθαρή εικόνα και να δείξεις όσο γίνεται πιο κοντά στα πράγματα. Ξέρετε, είναι πιο εύκολο να το διδάξεις μερικές φορές παρά να το κάνεις, αλλά πρέπει να το κάνεις. Ακόμα και αν βρεις ένα πεδίο, θα πρέπει να προσπαθήσεις να έχεις την μπαλάτζα 50-50 και άστε μετά να κρίνει ο θεατής. Αν πάρω θέση σίγουρα προσωπικά παίρνω θέση,
Αλλά σαν εικόνα πρέπει να μην πάρω. Πόσο υποσυνείδητα λειτουργεί στο συνειδητό, αυτό είναι, εκεί γίνεται η δουλειά και ο πόλεμος μέσα μας. Υπάρχουν φορές που δεν στείλαμε εικόνες, που δεν έστειλα εικόνες που δεν είχαν την αντικειμενικότητα, γιατί το κατάλαβα αφού το είχα τραβήξει. Και επέλεξες να μην στείλεις. Okay. Γιατί θα έσπαγε μετά, όταν φύγει από σένα, δεν έχει επιστροφή. Σωστά. Δεν μπορεί να πει σε κανένα λάθος. Μπορεί να το καταλάβεις ότι κάνεις λάθος, αλλά μετά το κριτήριο δεν είναι μόνο η στιγμή της λήψης για ένα φωτογράφο, είναι ακόμα και η στιγμή που θα επιλέξει, θα μοιράσει αυτή την εικόνα. Ναι. Δεν είναι εύκολο, ούτε άγιος είμαι, ούτε, αλλά σας μεταφέρω λίγο το σκεπτικό πάνω σε κάθε τι που γίνεται πάνω στη φωτογραφία και σε αυτό που κάνω εγώ. Γιατί καταφέρνοντας να κάνω το όνειρό μου πραγματικότητα, το ταξίδι, τη διαδρομή, τον ανθρωπισμό, το περιβάλλον, έτσι, γιατί μέσα όλα αυτά μπαίνει το περιβάλλον στη ζωή μου. Το ανθρωπιστικό περιλαμβάνει και το περιβάλλον, τις φυσικές καταστροφές ή οτιδήποτε. Όπως είπα, το σεισμό είναι φυσική καταστροφή, αλλά οι κατασκευές κάναμε εμείς. Ότι πεθάναν τόσοι άνθρωποι. Φύγαμε λίγο από το θέμα του πόλεμου, αλλά είναι τόσο κοντά κι αυτά. Και αυτά είναι πολλές φορές είναι από λάθη ανθρώπινα που μπορεί να έχουν γίνει και θελημένα. Όπως είναι ένας πόλεμος, όπως είναι μια φυσική καταστροφή, γιατί όταν χτίζεις 20 ορόφους χωρίς σίδερα, είναι το ίδιο. Ναι. Δεν είναι διαφορά. Και οπότε το θέμα της ηθικής πρέπει να μπολιαστεί και πρέπει να το έχει, νομίζω ότι το έχεις και οι άνθρωποι που είναι στο χώρο το έχουν. Θα υπάρχουν φορές που θα προστατεύσεις και μπορεί να τραβήξεις μια εικόνα, να τραβήξεις ένα πρόσωπο που δεν πρέπει να το δείξεις. Για οποιοδήποτε λόγο. Βάλει την εικόνα στην άκρη. Και επέλεξε να μην τη δημοσιεύσεις ουσιαστικά. Ναι. Okay. Και το έχουν κάνει περισσότερο, όπως και οι περισσότεροι έχουν αφήσει τη γραφική μηχανή και έχουν βγάλει άνθρωπο από τη θάλασσα, έχουν κρύψει άνθρωπο να προστατευτεί και μετά η φωτογραφία. Γιατί πρώτα απ' όλα είσαι άνθρωπος και μετά φωτογράφος. Ναι, δεν έχει νόημα. Δηλαδή, άλλο να μην μπορώ να κάνω κάτι και άλλο να μπορώ και να μην κάνω. Σωστά. Και εκεί, εγώ σας το λέω από τη δικιά μου εμπειρία που είναι στο πεδίο πάρα πολύ, οι περισσότεροι θα αφήσουν τη μηχανή κάτω και να το κάνουν. Ναι, θα υπάρξει κάποιος που θα πει, ωραία, δεν την άφησα. Δεν μπορούμε να απολογηθούμε και για τον έναν. Απολογούμαστε για τους πολλούς. Και να βλέπουμε καμιά φορά, καλό είναι να βλέπουμε και το καλό που μπορεί να φέρει μια εικόνα. Στο ερώτημα αν η φωτογραφία κατάφερε να αλλάξει τον κόσμο, να γίνει καλύτερος, εγώ θα ξεκινήσω ότι πρώτα απ' όλα η φωτογραφία αντιστέκεται να μην πάει ο κόσμος πιο πίσω. Να κρατήσουμε τη γραμμή, έτσι. Αν καταφέρουμε να κρατήσουμε τη γραμμή, το επόμενο βήμα είναι να την πάμε λίγο πιο μπροστά. Λίγο. Μην περιμένουμε αλλαγές. Αλλά φέρω στη μνήμη σας τη φωτογραφία που είναι πολύ γνωστή στον πόλεμο του Βιετνάμ, που το χαρακτηρίζει αυτό το κοριτσάκι που βγαίνει γυμνό γιατί είναι καμένο από τις βόμβες ναπάλμ. Αυτό επηρέασε όλη την... παιδιά, όχι λίγο τη φωτογραφία, παιδιά, το δάχτυλο. Συγγνώμη, αλλά κάνει ένα κάρο λεφτά αυτό που πατήσατε. Ο δάσκαλος του μέσα του. Αυτά τα κόψουμε στη μοντάζ. Δεν πειράζει, κρατήστε το, δεν έχω πρόβλημα. Τι το κρατάμε, δεν μπορεί κάποιος να πατάει με το δάχτυλο μια εικόνα, συγγνώμη που το λέω, παιδιά, αλλά είναι και λίγο... Και γι' αυτό έχετε δείξει στα μουσεία, βάζω και ένα αυτό που να μην πλησιάζει, σφυρίζει. Σωστά. Γιατί αυτό δεν είναι μόνο εδώ, τώρα βλέπετε την έκθεση. Και εκεί έλεγα για το θέμα
της ηθικής και γενικότερα δεν θυμάμαι τι έλεγα, παιδιά. Κόλλησε το μυαλό μου τώρα. Τώρα μας διακόψατε. Ναι. Στο Βιετνάμ, το κοριτσάκι του Βιετνάμ. Αυτό το κοριτσάκι το οποίο αλλάζει την κοινή γνώμη στην Αμερική. Ο πόλεμος στο Βιετνάμ δεν είχε γίνει εκείνη την ημέρα. Ήταν μια δεκαετία σχεδόν, έτσι, για να σταματήσει και φύγανε οι Αμερικάνοι από το Βιετνάμ. Μπορείτε να το δείτε λίγο έτσι την ίδια ιστορία στο Αφγανιστάν, που ήταν 20 χρόνια στο Αφγανιστάν και φύγαν σε μια μέρα. Εγώ την ημέρα που οι Αμερικάνοι φεύγανε ήταν να φύγω να πάω στο Αφγανιστάν. Είχαμε να κάνουμε ένα ντοκιμαντέρ με την Άννα Παπαθανασίου για έναν ηθοποιό ο οποίος ήταν ο Τσάρλι Τσάπλιν του Αφγανιστάν. Okay. Οπότε η φωτογραφία έχει κάνει βήματα να βοηθήσει και πολλές άλλες εικόνες. Το παιδάκι που είδαμε νεκρό στην αρχή του προσφυγικού στην Τουρκία. Μπορεί να μην ήταν από ένα επαγγελματία φωτογράφο ή φωτορεπόρτερ, ήταν από μια ερασιτεχνική λήψη, αλλά πόσο μας κινητοποίησε η εικόνα, πόσο μας θύμισε τι σημαίνει ένα παιδί πνιγμένο. Δεν είναι κάτι απρόσωπο, δεν ήταν ξαφνικά μια βάρκα, γιατί πολλές φορές βλέπαμε, ακούμε 20 νεκροί, 5 παιδιά και βλέπουμε τη βάρκα σαν εικόνα, έτσι. Δεν ταυτίζεσαι ξαφνικά με αυτή την εικόνα, γίναμε μέρος του. Και πολλές άλλες εικόνες, πράγματα. Θα βάλω επίσης, μπορεί να αισθανόμαστε ότι βρισκόμαστε σε μια εποχή που υπάρχει πολλή πληροφόρηση. Εγώ δεν πιστεύω ότι υπάρχει πληροφόρηση. Δεν σημαίνει επειδή θα βάλω μια φωτογραφία στο Instagram, στο Facebook, θα πλωθεί στον πλανήτη. Δεν είναι έτσι. Αλλά είναι μια ψευδαίσθηση. Okay. Και αυτή η ψευδαίσθηση είναι ο πραγματικός εχθρός της αλήθειας. Γιατί νομίζουμε ότι έχουν πληροφορία σε όλα. Και λέμε, εντάξει, το είδα εκεί, δεν το είδα εκεί, δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει. Δεν προσπαθούμε να παρακολουθήσουμε πράγματα που γίνονται. Από μέσα τα οποία έχουν και μια πιστοποίηση, εγκυρότητα. Έτσι, δηλαδή, δεν μπορεί όταν βλέπεις ένα live από το Αφγανιστάν, από το BBC, ότι τα κορίτσια δεν πάνε σχολείο πλέον, ενώ πριν 2 χρόνια πήγαν. Είναι μια πραγματικότητα την οποία δεν θες να τη δεις. Ωραία, εγώ το τραβήξω ένα live αυτή τη στιγμή και το βάλω εγώ θα το δουν οι 10 φίλοι μου. Αυτή η ψευδαίσθηση είναι ο μεγαλύτερος εχθρός της αλήθειας. Σας το λέω πολύ αγαπητοί. Δεν το λέω ότι για να κρατήσουμε να το πούμε, στον αφρό το επάγγελμα του φωτοειδησιογράφου. Okay. Αλλά δεν διαχέεται η πληροφορία. Το σωστό τρόπο, ουσιαστικά. Ναι. Και αυτό είναι το μεγάλο κέρδος, αυτό που ονομάζουμε ότι ενός εγκλωβισμένου κόσμου, στο μικρό κοσμό του, να γίνεται ο μικρό κοσμός μας η πραγματικότητα. Κάνει ζέστη στην Αθήνα. Ωραία, δεν κάνει μόνο ζέστη στην Αθήνα. Στην Ινδία πεθαίνουν άνθρωποι. Το αντιλαμβανόμαστε αυτό? Έχουμε βάλει λίγο στο μυαλό μας πόσοι ζουνε τα βράδια ξαπλωμένοι στα πεζοδρόμια, στη Βομβάη και στο Δελχή? Και τι με ενδιαφέρει εμένα? Η κλιματική αλλαγή έρχεται, δεν ενδιαφέρει μόνο τους ανθρώπους που είναι αυτή τη στιγμή στο πεζοδρόμιο. Ωραία. Να σας το πω πολύ απλά. Έχουμε air condition. Πάρα πολύ ωραία. Και αν αύριο στην Αθήνα για 10 μέρες δεν έχουμε air condition, δεν έχουμε ψυγείο, δεν έχουμε να φορτίσουμε το κινητό μας, ποια είναι η αλήθεια? Είναι τόσο μακριά? Δεν λέω για να φοβήσω κανέναν, αλλά λίγο πρέπει να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε λίγο τι συμβαίνει. Και η εικόνα, αυτό το still photography, αυτή η εικόνα που μένει στο μυαλό μας και χαράσεται, έστω για 1 μέρα, έστω για 2 μέρες, είναι πάρα πολύ σημαντική.
Και δεν λέω αύριο με το καλό να είσαι μαζί μου σε ένα βιωματικό ταξίδι και να πεις αυτός είναι ο πλανήτης. Εγώ όταν βρέθηκα στη Γροιλανδία θα σας φανεί χαζό. Πήγα, περπάτησα ξέρω 3 ώρες για να φτάσω σε σημείο που οι παγετώνες λιώνουνε. Καταπληκτική εικόνα, φεύγει, κρεμιέται σαν βράχος ο πάγος και λιώνει και σκάει μέσα στο νερό και γίνεται αυτό το εκθαβωτικό στοιχείο και πιάνω τον εαυτό μου να θαυμάζω την καταστροφή της γης, να φωτογραφίζω την καταστροφή της γης. Αυτό δεν ήταν εξαιρετικό θέαμα, αλλά δεν ήταν... Καταστροφικές συνέπειες. Ναι. Και το θαύμαζα, ναι, κι εγώ. Αλλά μετά χτύπησε ένα καμπανάκι, καμπάνα, δεν ξέρω τι χτύπησε, που έλεγε ότι hello. Ναι. Αυτό. Και νομίζω ότι η φωτογραφία, ο στόχος της πρέπει να είναι στο ρεπορτάζ, έτσι. Και γι' αυτό στο ρεπορτάζ οι κανόνες, η ηθική, ακόμα και στο... Αν μπορούμε να σβήσουμε κάτι, αν μπορούμε να αφαιρέσουμε κάτι, αν μπορούμε να σκοτεινιάσουμε κάτι, είναι αρκετά αυστηρή. Αν κάνουμε ένα digital art, δεν έχουμε όρο και τεχνητή νοημοσύνη να βάλουμε μέσα και Lightroom και Photoshop, τι θα βάλουμε, ό,τι θέλετε. Και Snapseed, τι να χρησιμοποιήσουμε, δεν μας ενδιαφέρει. Αλλά όταν μπαίνουμε στο όριο της ιδιοσιογραφίας, αυτό που έλεγα πριν, εγώ κόβω από 360 μοίρες σε ένα κομμάτι της ιστορίας. Λέω τη δικιά μου αλήθεια. Αν την προσθέσω κάτι, αφαιρέσω κάτι, μετά γίνεται σούπα. Και για αυτό το λόγο πολλοί χάσαν Pulitzer, πολλοί φύγαν από πρακτορία. Αυτό. Η φωτογραφία είναι όμως όμορφη. Είναι κάτι που σε κάνει να ξεφεύγεις από τον ίδιο στον εαυτό. Τον κάνει πιο... Το νιώθεις και εσύ. Δηλαδή, που ας πούμε το όνειρό σου επαγγελματικά είναι κάτι άλλο. Η φωτογραφία όμως είναι το ταξίδι. Σου δείχνει το δρόμο να κάνεις ταξίδι. Δηλαδή, χτες το βράδυ μίλαγα με έναν παλιό μαθητή, ο οποίος του δείξε τον δρόμο. Μου λέει, δεν θα πήγαινα ποτέ στο Παρίσι να δω Ροντέν. Δεν έχει σχέση με φωτογραφία, έχει με τέχνη. Δεν θα πήγαινα να δω κάτι. Θα πήγαινα να δω τα γνωστά που μπορεί να είναι... Οπότε η φωτογραφία για μας, δηλαδή και για μένα, ξεκινώντας από τα πρώτα μου βήματα και γι' αυτό το χρωστάω στον Άλκη, τον Ξανθάκη, είναι ότι δεν πρέπει να έχει, άσχετα της αρέσει εσένα, δεν πρέπει να έχεις κομμένους ορίζοντες, πρέπει να έχεις συνοχτίζοντες, να μεταφέρεις στους μαθητές σου όλη την πληροφορία και όχι αυτή που σ' αρέσει εσένα και ας να διαλέξει. Ο σκοπός δεν είναι να γίνουν όλοι να κάνουν street, δεν είναι όλοι να κάνουν φωτορεπορτάζ, δεν είναι όλοι να κάνουν ασπρόμαυρη στο θάλαμο, μου αρέσει εμένα. Είναι να βρει ο καθένας το προσωπικό του στυλ, ουσιαστικά. Και αυτή η δουλειά του δασκάλου, φεύγοντας από τη φωτογραφία του φωτογράφου, ο φωτοδάσκαλος πρέπει να αφήνει τον άλλον να αποκτήσει τη δικιά του ελευθερία, το δικό του δρόμο, το δικό του ταξίδι. Ακόμα και αν δεν σ' αρέσει. Μπορεί να πάμε... Να σας καθαρίσω όλους. Οπότε επανερχόμενοι στη φωτογραφία, τι άλλο, δεν ξέρω τι να σου πω άλλο. Ξέρω, μπορώ να μιλάω πολλές ώρες, οπότε μην με αφήσεις. Με έχεις καλύψει σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό. Δηλαδή είχα ετοιμάσει 10 ερωτήσεις και τις έχεις απαντήσει σχεδόν όλες. Μία ερώτηση που θα ήθελα να κάνω είναι ότι αν είχες κάποια πάρα πολύ δύσκολη στιγμή στην καριέρα σου. Κοίταξε να δεις. Είναι πολλές. Οι στιγμές που έχουμε, και όχι μόνο εγώ και δεν είναι ηρωικές. Και γι' αυτό τα πιο δύσκολα ούτε με τους πιο κοντινούς μας ανθρώπους δεν τα μοιραζόμαστε. Okay. Αλλά δύσκολες στιγμές είναι κάθε φορά που νιώθεις αδύναμος να βοηθήσεις ένα συνάνθρωπο, ένα παιδί. Πάνε τώρα... είναι περίπου το 2003.
πόλεμος στο Ιράκ. Μπορεί να μην ξέρω την ημερομηνία τώρα. Είναι ο πόλεμος στο Ιράκ. Έχει πέσει η Βαγδάτη στα χέρια των Αμερικανών. Έχει φύγει ο Σαντάμ. Μια χώρα που ήταν σε εμπάργκο πολλά χρόνια. Λείπανε πολύ βασικά φάρμακα για τα παιδιά, για τους ανθρώπους, χημειοθεραπείες, όλα αυτά. Και τότε σε μια έτσι τρελή ιστορία που ήμασταν εγώ, ο Νικήτας και ο Θεόφιλος Ρόλο και ο Γιάννης ο Μουζάλας, σκεφτήκαμε συζητώντας πώς θα μπορούσαμε να βοηθήσουμε κάποια δύσκολα περιστατικά. Και ήρθαμε σε επαφή με μεγάλα νοσοκομεία στην Αθήνα, κρατικά, ιδιωτικά, και φέραμε 27 παιδιά να κάνουν επεμβάσεις, να κάνουν αγωγή που δεν ήταν εύκολο να γίνουν εκεί. Αυτή η μεταφορά έγινε με τη βοήθεια της ελληνικής κυβέρνησης Υπουργείου Εξωτερικών με του Υπουργείου Αμήνης, αφού είναι με ένα C-130 φτάσαμε στο Κουβέιτ. Είχε γίνει διαλογή στο Ιράκ. Τώρα καταλαβαίνετε, δεν ήταν 27 παιδιά, ήταν πολύ περισσότερα. Ποια θα διαλέξεις? Ας πούμε, εγώ έβαλα μικρό αριθμό, ήταν 30 παιδιά και διάλεξες τα 27. Τα άλλα τρία. Ναι. 27 ήταν γιατί ήταν τα νοσοκομεία και το αεροπλάνο. Πολύ σκληρό. Να επιλέξεις ουσιαστικά. Να επιλέξεις. Με ιατρικά ήταν 3 γιατροί. Ποιο παιδί διαλέγεις ότι αξίζει να ζεις σε σχέση με το άλλο? Αυτό το κουβαλάς. Το θάβεις. Υπάρχουν κουτάκια, τα βάζεις μέσα, τα κλειδώνεις. Εγώ δεν ήμουν γιατρός, αλλά επειδή ήταν στο αεροπλάνο 5 γιατροί, ήταν νοσηλευτές, αλλά μου δώσανε ευθύνη ένα παιδί, με ότι έχει το νου σου, βλέπει αυτό, άμα εσύ φωνάζεις. Είχε φύγει, είχε ένα συνοδό, ήταν ο παππούς του, όταν δίπλα μου, έτσι, εδώ ήμασταν σε 130, τρία με το αεροπλάνο, σε φορεία. Είχε μεγάλη προσπάθεια και με τη βοήθεια των Ελλήνων πιλότων και της ομάδας της αεροπορίας και των Αμερικάνων να ετοιμαστούν τα παιδιά αυτά να έρθουν στην Ελλάδα. Και προσγειωθήκαμε στη Ελευσίνα. Και τη στιγμή πραγματικά δεν είναι ιστορία για να γράψουμε στο βίντεο. Απλά τη στιγμή που προσγειώθηκε, βγήκε αυτή η γραμμή ευθεία. Πραγματικά μας προσγειώθηκε. Δεν κατάλαβα, τι εννοείς? Η ευθεία γραμμή που βγαίνει ότι έφυγε τη ζωή μου. Είναι από αυτά που μου πήρε χρόνο να τα αντιμετωπίσω. Για ένα διάστημα δεν έφυγα, για ένα διάστημα χρειάστηκα βοήθεια. Δεν είναι μόνο εικόνα, είναι αυτό ότι δεν κατάφερα αυτό το παιδί να προλάβει να έχει ένα δικαίωμα στη ζωή. Πάρα πολύ δύσκολο. Ναι. Και υπάρχουν πάρα πολλές ιστορίες άλλες. Για μένα η Γάζα δεν είναι άγνωστο πεδίο. Τώρα, ας πούμε. Δυτική Όχθη δεν είναι άγνωστο πεδίο. Η Ραμάλα, όταν ζούσε ο Αραφάτ και είχε το συγκρότημά του και του γκρεμίζανε κτίριο για να φύγει και δεν έφευγε. Και είχα την τιμή να το γνωρίσω. Να μου σφίξει το χέρι, ξέρω εγώ. Και κάποιος αφού λέει εντάξει τότε, τεράστιο. Ότι συνάντησε έναν άνθρωπο ο οποίος θα μπορούσε να πάρει ένα ελικόπτερο και λέγανε πάρε, σου φέρουμε ελικόπτερο να φύγεις. Και είπε όχι, εγώ δεν φεύγω. Εδώ είναι η πατρίδα μου, διώξε την πατρίδα μου. Και τι ζητούσε? Ειρήνη. Αυτά. Απ' την άλλη, για να πούμε κάτι πιο αυτό, πάμε στην Αφρική μας ή όταν γυρνάς σε ένα μέρος, αν γυρίσω στην Ουκρανία τώρα, εκεί που βρισκόμαστε, ή μπορεί να συναντήσει ένα παιδί που έχει μεγαλώσει, έχει σπουδάσει,
έγινε γιατρός, γιατί έγινε το νερό του. Και νιώθεις ότι κάτι μικρό, ένα μικρό χαλικάκι άφησες, όχι μόνο σαν φωτογραφία αλλά και σαν ζωή. Σωστά. Και είναι πάρα πολύ όμορφο. Αυτό. Θες να μας πεις λίγο περισσότερα για τη σχέση σου με την Αφρική? Η Αφρική ήρθε μετά από πολλά έτσι δύσκολα, Αφγανιστάν, Ιράκ, όλα αυτά εκεί στις περιοχές. Σαν μια προσπάθεια των γιατρών του κόσμου τότε που ήμασταν να αντιμετωπίσουμε την φτώχεια, την ιατρική, γιατί βασικά η ιατρική οργάνωση για τον κόσμο, σε μια ήπειρο που δεν υπάρχει βοήθεια σχεδόν από κανέναν. Τυχαία γεγονότα, έγινε η επιλογή της Ουγκάντας να πάμε, και ένα μεγάλο γεγονός τότε, το σεισμός στην Αϊτή, θα μπορούσε σχεδόν θα κύρωνε το ταξίδι αυτό, αλλά σε ένα πείσμα εκείνων των καιρών, εγώ και ο Νικήτας ο Κανάκης δεν πήγαμε στην Αϊτή, πήγαμε στην Αφρική. Πριν 15 χρόνια, ξεκινήσαμε ένα Απρίλιο σε μια άγνωστη χώρα, βρεθήκαμε να γνωρίσουμε τον τόπο, να γνωρίσουμε ένα μικρό χωριό και να πούμε ότι εδώ οι γιατροί του κόσμου μπορούν να αλλάξουν για ένα διάστημα τη ζωή αυτών των παιδιών και αυτής της μικρής κοινότητας εκεί που λέγεται Μόντε. Όταν κάποια στιγμή έκλεισε ο κύκλος του ιατρίου, των γιατρών του κόσμου, που 5 χρόνια προσφέρει δωρεάν φροντίδα, που αυτό δεν είναι δεδομένο στην Αφρική, η στεναχώρια ότι δεν θα ξαναέβλεπα αυτά τα παιδιά με έκανε να κινητοποιήσω τους φίλους μου, τους κουμπάρους μου, τους γνωστούς μου, τους μαθητές μου, και να συνεχίσουμε να προσπαθούμε να βοηθάμε έστω λίγο αυτό το μικρό χωριό των ας πούμε 600 παιδιά εκεί, 1000 παιδιά βοηθάμε περίπου, και τις παράπλευρες οικογένειες. Αυτό είναι ένα μικρό, πώς το πω, κομμάτι ζωής μου που θα ήθελα όσο ζω να βοηθάω εκεί τουλάχιστον αυτά τα παιδιά. Σε αυτά τα 15 χρόνια τώρα, ναι, ο οδηγός που είχα φέτος στο αυτοκίνητο έτσι που οδηγούσα, γιατί δεν είναι εύκολο να οδηγήσει, οδηγάνε και ανάποδα με το αγγλικό σύστημα, είναι και λίγο έξω από τις συνήθειές μας το οδήγημα. Ήταν ένας μικρός μαθητής στο Μόντε πριν 15 χρόνια. Κάποια παιδιά, ένα παιδί τώρα θα πάει στην Κύπρο νοσηλευτική. Είναι σαν, εγώ δεν έχω παιδιά, αλλά είναι σαν να έχω τα μικρά μου παιδιά εκεί. Και με τις μικρές μου δυνάμεις, πέρα από αυτό, έχω και 2 παιδιά που βοηθάμε, εγώ, έτσι, με 2 άνθρωπους ακόμα, βοηθάμε να πηγαίνουν σχολείο τα παιδιά. Οπότε αυτό το μπόλιασμα, και είμαι πολύ χαρούμενος που έχω ανθρώπους γύρω μου, μαθητές, φίλους, κουμπάρους, οτιδήποτε, που είναι μαζί σε αυτή την τρέλα και σε αυτή την ιστορία. Εκεί. Και νομίζω ότι όσοι έχουν κατέβει κάτω, γιατί έχουν κατέβει αρκετοί άνθρωποι, πάνω από 30 άνθρωποι, και το έχουν δει, το έχουν αγαπήσει και αυτοί και έχει γίνει δικό τους. Οπότε νομίζω ότι ακόμα και όταν κάποια στιγμή δεν θα μπορώ να κάνω κάτι εγώ, θα υπάρχουν κάποιοι να το κάνουν. Άρα, για να καταλάβω, αυτό τώρα γίνεται ανεξάρτητα από τους γιατρούς του κόσμου. Ναι, τελείως. Μια τρέλα δικιά μου. Μια τρέλα δικιά σου. Okay. Αλλά την τρέλα τη δικιά μου θα ακολουθούν και οι μαθητές μου. Και αυτό είναι τέλειο. Ναι, όχι. Είναι πολύ ωραίο γιατί δεν αισθάνεσαι και μόνος σου. Γιατί καμιά φορά μπορεί να πεις, ρε παιδί μου, ξέρω εγώ, έχεις μια παραξενιά, ένιωσες εσύ έτσι, αλλά όσοι έχουν κατέβει κάτω θα μπορούσαν να τους βάλουμε να μιλήσουν και δεν πω τίποτα. Εγώ νομίζω ότι σχεδόν όλοι έχουν αισθανθεί αυτό, ότι
μπορούμε πλέον τουλάχιστον ξέρω εγώ μία φορά την εβδομάδα να τρώνε ρύζι, σκέτο ρύζι, άσπρο ρύζι. Αλλά μία φορά την εβδομάδα τρώνε ρύζι τουλάχιστον, αντί για ένα απλό χυλό που είναι από καλαμποκάλευρο. Ένα μικρό βήμα. Ένα μικρό βήμα ότι πήραμε τύμπανα, τζέμπε, και το σχολείο μπορεί να κάνει μουσική και τα παιδιά να παίρνουν μέρος σε διαγωνισμούς σχολικούς και να... Πέρσι είχαν πάει και στην πρωτεύουσα σε ένα φεστιβάλ. Δεν πέρασε πείνα, αλλά αισθάνθηκα λίγο πιο όμορφο. Ναι. Δεν λέω ότι ξαφνικά εμείς πήγαμε φαγητά φοβερά. Σε μια μικρή χώρα, δεν λέω τώρα μια προσπάθεια που είναι πολύ συλλογική και πολύ απλή. Δεν έχει κάτι σύνθετο. Δεν φανταζόμαστε να γίνει κάτι. Εμείς προσπαθούμε να βοηθήσουμε αυτό το μικρό σχολείο και αυτά τα παιδιά. Λοιπόν, στο Μόντε ένα μικρό σχολείο είναι. Ένα αφρικάνικο μικρό σχολείο τώρα, 600 παιδιά τώρα, έτσι. 700 ανάλογα την περίοδο. Μεγάλο μας όνειρο ήταν να τελειώνουμε ένα ξενώνα κοριτσιών, όπου θα είναι πιο ασφαλή να μένουν κτλ. Σιγά σιγά τώρα παλεύουμε 7 χρόνια, κάθε φορά φτιάχνουμε κάτι. Τη βοήθεια όλων, τσούκου, και το φτιάχνουμε εμείς. Δηλαδή, όποιος κατεβαίνει κάτω, δηλαδή τώρα η Άρτη, εμείς που είμαστε εδώ πέρα, άμα κατεβεί κάτω, θα πάμε να το οργανώσει, να πάμε να αγοράσουμε κρεβάτια, ξέρω εγώ. Προσπαθούμε να το κάνουμε εμείς για να έχουμε και την ευχαρίστηση, την διάθεση. Και ο σκοπός είναι να το γνωρίσουν κι άλλοι και να αύριο, ξέρω εγώ, εσύ που θα είσαι ένας καθηγητής στην Αμερική, να φέρεις τα παιδιά σου στο Μόντε. Εγώ το εννοώ αυτό, εγώ κάνω όνειρα, δεν είναι... είμαι λίγο ονειροπόλος, η αλήθεια είναι αυτή. Αλλά και πραγματιστής, αλλά αφήνω τον εαυτό μου να ονειρεύεται ανθρώπους που θα κάνουν πράγματα και επίσης μπορεί να μην είναι εκεί, μπορεί να είναι σε ένα άλλο μέρος. Σημασία είναι να μπορούμε εμείς που έχουμε τη δυνατότητα, μικρή, να βοηθάμε λίγο τους άλλους που έχουν λιγότερη δυνατότητα. Και δεν είναι μόνο τα χρήματα που μπορούμε να δώσουμε. Υπάρχουν και άλλα πράγματα. Ακόμα και βοήθεια. Έχω μια φίλη που πηγαίνει στο παιδό και κάθεται δίπλα από παιδιά που περνάνε δύσκολα. Να φύγει η μαμά λίγο, ξέρω εγώ, να πάει να ξεκουραστεί, να κοιμηθεί. Ναι. Δεν είναι πάντα μόνο να πάω στην Αφρική. Σωστά. Έτσι, δηλαδή, εδώ στην Ελλάδα, ας πούμε, όλο τον κορονοϊό, εγώ κάθε τρίτο βράδυ, δεύτερο βράδυ ήμασταν με τους γιατρούς του κόσμου άστεγους. Αυτοί ήταν έξω, και εγώ. Ναι. Αν πεις ήταν και άστεγοι και πριν, αλλά σκεφτείτε να είσαι άστεγος και όχι ασφαλής. Είναι πολλά. Και δεν θα εξαλείψουμε το πρόβλημα. Πρέπει αυτό να μάθουμε. Να μάθουμε να βελτιώνουμε την πίεση στη βλάβη, στο οτιδήποτε είναι. Αν κάποιος έχει επιλέξει να είναι άστεγος, να είμαι δίπλα του. Αν κάποιος θέλει να σπουδάσει, να μπορώ να είμαι δίπλα του. Όχι εγώ, το εννοώ για όλους μας, έτσι. Και νομίζω ότι κάπως το έχουμε καταφέρει. Λίγο, θα σας λέω ξαναλέω λίγο, αλλά δεν χρειάζεται να είναι τεράστιο. Αυτό δεν χρειάζεται. Παραπάνω. Αυτό το λίγο χρειάζεται. Ναι. Θα θέλεις να μας πεις δύο λόγια για το Μετάπολης. Το Μετάπολης. Τι είναι το Μετάπολης, πώς ξεκίνησε? Το Μετάπολης είναι το παιδί μας. Το παιδί μας είναι το παιδί μας. Πάλι ξεκινάει από μια ιστορία, έτσι, να το πω λίγο, τρελών μαθητών, μπανταβών μαθητών, όμορφων μαθητών που αγαπήσαν τη φωτογραφία. Η ιστορία ξεκίνησε... εγώ διδάσκω 30 χρόνια πλέον, έτσι. Φέτος δεν είμαι στον Άκτο, είμαι στην Ακμή. Είχα μια παρέα παιδιών στο Δήμο Αλήμου που κάνω μαθήματα ακόμα και σήμερα. Δεν υπήρχε τμήμα προχωρημένο, υπήρχε μόνο αρχάριων. Είχαν έρθει
3 φορές, κάθε χρόνο 3. Και πράγμα, κάναμε διάφραγμα, ταχύτητα. Ξαναρχόντουσαν την επόμενη χρονιά. Ξαναρχόντουσαν. Κάποιος μου λένε δάσκαλε, θα κάνεις κάτι να. Ήταν πολύ τυχερή γιατί εγώ τότε είχα γνωρίσει τον Κώστα τον Κουρτίδη, που ένας πολύ σημαντικός άνθρωπος στη ζωή μου. Πέρα από την τεράστια φιλία και αγάπη του έχω και μου έχει, έχουμε κοινά οράματα, διαφέρουμε τελείως χαρακτήρες, δεν είμαστε ίδιοι και αυτό είναι το ωραίο, αλλά γνωριστήκαμε σε ένα ταξίδι μαζί και με τον Θοδωρή τον Βερονίκη, σημαντικότητα φωτογραφικό στην Αίγυπτο που κάναμε πριν 20 χρόνια. Οπότε όταν μου λέγανε τα παιδιά να κάνεις κάτι, ήρθε μια απλή κουβέντα με τον Κώστα να κάνουμε κάτι και απλά κάναμε. Πήραμε αυτούς τους 24 ανθρώπους και τους μάθαμε φωτογραφία. Παραπέρα, να μάθουν διαφορετικά, να σκέφτονται. Ταξιδέψαμε στην Άρλ μαζί, πρώτη φορά. Τους έδειξα πράγματα, Κώστας έδειξε πράγματα από τις διαφορετικές εμπειρίες που έχουμε. Ο Κώστας από την πιο αμερικάνικη φωτογραφία, τις σπουδές του, με τη ζωή που έζησε στην Αμερική. Εγώ πιο ευρωπαϊκή φωτογραφία. Και ο πρώτος χρόνος ήταν σε ένα ωραίο χώρο στο Θησίο, βρισκόμαστε κάθε Παρασκευή απόγευμα. Μια παρέα ανθρώπων που αγαπήσε τη φωτογραφία. Με αυτούς τους ανθρώπους πλέον είμαστε φίλοι, έτσι. Έχω δεσίματα ζωής. Κάναμε την πρώτη μας έκθεση στη 55 στο Εξάρχεια. Ετοιμάζαμε την αφίσα, ο Θοδωρής με τις γνωστές πολυγραφιστικές. Έθελε και ένα τίτλο όμως η ιστορία. Οπότε είχαμε μια αυλή με ένα μεγάλο τραπέζι μαρμάρινο. Είχαμε κάτσει γύρω-γύρω, είχαμε πάρει κάτι κρασάκια, κάτι τυράκια και είχαμε ανοίξει τετράδια και γράφαμε τίτλους που θα μπορούσε να είναι η έκθεσή μας. Οπότε η Λίλιαν, η αγαπημένη κουμπάρα, βάφτισε την έκθεση Μετάπολης, γιατί μ' άρεσε αυτό το Μετάπολης. Γράψαμε το πρώτο μας μανιφέστο, το πρώτο κείμενο για την έκθεση και την ιδέα τι πιστεύουμε για την πόλη εμείς. Η έννοια της πόλης, γιατί εμείς είμαστε κομμάτι της πόλης. Και εγώ και ο Κώστας και ο Θοδωρής ζούμε στην πόλη. Δεν ζούμε ούτε στην περιφέρεια, ζούμε στην πόλη, στο κέντρο. Σε αυτό το urban στοιχείο, το οποίο είναι βιωματικό για μας. Δεν είναι, πώς το πω, έρχομαι από κάπου πολύ μακριά, τη Χαλκίδα και μπαίνω στο urban. Ζω στο urban. Ζω στο θόρυβο, ζω στο καυσαέριο, ζω στην κίνηση, ζω στο λεωφορείο που δεν χωράς να μπεις, στο τρόλι να πας στο Παγκράτη. Το να πάρεις αυτό το γαλάτσι ζωγράφου. Ζω εδώ και μ' αρέσει. Και ξεκινήσαμε, είπαμε ότι εκείνη τη χρονιά την επόμενη το ανοίξαμε παραπέρα. Μαζέψαμε, ήρθαμε μια άλλη παρέα ακόμα ανθρώπων και έπρεπε κάπως να λεγόμαστε. Τι να βάλουμε στο Facebook. Τότε δεν είχαμε Instagram, όπως δεν είχαμε αναλογική, είχαμε διάφορα. Και αποφασίσαμε ότι ο τίτλος της έκθεσής μας είναι τέλειος για να λεγόμαστε Μετάπολης. Το Μετάπολης είμαστε στην πραγματικότητα 3 φίλοι, οι οποίοι αγαπάμε τη φωτογραφία με διαφορετικό τρόπο, αλλά το ίδιο συνειδητά, το ίδιο πιστά, το ίδιο θυμωμένα, το ίδιο εκρηκτικά, το ίδιο αυστηρά. Και αυτό που κάνουμε είναι να μεταφέρουμε τις εμπειρίες μας και την αγάπη μας για τη φωτογραφία. Αυτή είναι η ιδέα του Μετάπολης. Αν αύριο εμείς δεν θα μπορούσαμε να το κάνουμε αυτό, γιατί μπορεί το κοινό να αλλάξει. Οι άνθρωποι να μην θέλουν αυτό το πράγμα. Πολύ απλά το Μετάπολης θα μείνει στην ιστορία αυτών των χι χρόνων που θα έχει και θα πάμε παραπέρα. Εμάς η αγάπη μας φωτογραφία είναι έτσι κι αλλιώς. Εγώ διδάσκω φωτογραφία 30 χρόνια. Δεν ήταν το Μετάπολης το βήμα μου για να κάνω φωτογραφία. Πάρα πολλοί φωτογράφοι και μεγάλη μου χαρά και τιμή που σε αυτά τα 30 χρόνια σήμερα είναι φωτογράφοι σε περιοδικά, σε
ρεπορτάζ, στο αθλητικό. Είναι παιδιά μου. Και αυτό είναι... Το Μετάπολης ήταν το σπίτι μας που βάλαμε τις δικές μας ιδέες κάτω και τις μεταφέρουμε σε εσάς, στους μαθητές μας. Άρα είναι κάτι παραπάνω από ένα φωτογραφικό σχολείο. Όχι, ναι, δεν είναι σχολείο, είναι αγάπη. Είναι αγάπη. Αν δεν εμένα έλεγε ο δικός μου δάσκαλος, φωτογραφία όμορφη χωρίς παθιασμένο έρωτα δεν υπάρχει. Έρωτας χωρίς ιδρωμένα σεντόνια δεν υπάρχει. Θυμάμαι ακόμα αυτό που έλεγε. Μας έλεγε, μπορεί να υπάρξει έρωτας χωρίς ιδρωμένο σεντόνι? Πώς μπορεί να υπάρξει φωτογραφία έτσι? Δεν περπατάω και απλά βιώνω, παθιάζομαι αυτό. Παθιάζομαι με τον τόπο, με τους ανθρώπους, με την φωτογράφηση, με το γεγονός. Μπαίνεις μέσα σε αυτό. Ναι. Όπως μπαίνετε κι εσείς. Γιατί στο τέλος της ημέρας σημασία έχουν το συναίσθημα. Αν εγώ τράβηξα μια φωτογραφία και έμεινα στο ότι πήρα 24 like, ποιο είναι το συναίσθημα? Κανένα. Σημασία έχει εσύ να βιώσεις τη φωτογραφία και όχι αν άρεσε. Σωστά. Είναι πρώτα αν κάτι δεν αρέσει σε μένα, ποιο το νόημα? Το θέμα είναι να μένει αυτό μέσα μας, να μένει κοντά μας και να είναι η δικιά μας ιστορία. Και δεν έχει σχέση αν δεν χρειάζεται να είσαι επαγγελματίας φωτογράφος με χαρτιά, κάνω γάμους, κάνω πορτρέτα, κάνω αυτό. Η ιστορία με τη φωτογραφία στη διαδρομή, ακόμα και ένας που ας πούμε δεν είναι η κύρια του δουλειά, τον κουβαλάει πάντα. Έχω ένα μαθητή στον άλλον που ήταν μαθητής στο Ξανθάκι πριν 50 χρόνια σχεδόν. Φυσικός, τελείωνε το φυσικό και πάει και έκανε με το Ξανθάκι φωτογραφία. Στη διαδρομή, οικογένεια, φροντιστήρια. Τώρα ξαναγύρισε στη φωτογραφία. Γιατί είναι αυτή η αγάπη που έχει. Πάντα φωτογράφιζε. Πάντα είχε μηχανές. Πάντα ψαχνότανε. Είναι είναι πολύ ερωτική. Γι' αυτό δεν μπορεί να είναι λίγη. Ποτέ. Αυτό. Οκ. Αυτό πιστεύω πραγματικά, δεν μπορεί να είναι λίγη. Δεν έχει... Ναι, εντάξει, ξέρω εγώ. Είναι... Και δεν έχει σχέση αν το έχω. Δεν είναι αυτή η λέξη. Δεν το έχω με τη φωτογραφία. Η φωτογραφία είναι τέχνη. Δεν χρειάζεται να το έχεις. Να το θες. Και να είσαι ανοιχτός ορίζοντες. Είναι η επόμενη μου ερώτηση. Να το θες. Επίσης, αλλά να είσαι ανοιχτός. Να δεις πράγματα. Αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα που είναι σπάνιο, έχουμε μια σημαντική έκθεση της Σέρμαν. Για τους μη μοιημένους θα είναι μια δύσκολη στιγμή να πάμε την έκθεσή της. Θα υπάρξουν άνθρωποι που θα αντιδράσουν, θα πούνε τι είναι αυτό, δεν μ' αρέσει, δεν καταλαβαίνω. Οκ, να το έχεις δει. Μπορείς να το μελετήσεις και να κάνεις αποδοχή μέσα σου ή μία αποδοχή. Επίσης μπορεί μέσα στη διαδρομή αυτό το έργο να το εκτιμήσεις πολύ πιο μετά, μέσα από τη γνώση. Η τέχνη δεν χρειάζεται στερεότυπα και μπορεί σήμερα, εγώ μπορεί να λατρεύω το street και την ιστορία αυτή, αλλά λατρεύω και το ναράκι, η ιαπωνική φωτογραφία, το Μοριάμα, καμία σχέση. Δεν φωτογραφίζω το Μοριάμα, δηλαδή δεν σημαίνει ότι όταν έχω μια σπουδή πάνω σε αυτό που κάνω στην τέχνη και η τέχνη δεν σταματάει να έχει σπουδή, δεν έχει όριο. Δηλαδή δεν είναι ότι σπούδασα Καντίνσκι και τον Μυρό τον Κακομοίρη δεν τον βάλουμε, θα τον μελετήσουμε. Τι θα μου προσφέρει? Κάποια στοιχεία, κάποιες πινελιές και μετέπειτα κάτι άλλο. Και να θυμόμαστε, η φωτογραφία στην τέχνη δεν είναι μόνη της. Ο μεγάλος δάσκαλος είναι η ζωγραφική, η γλυπτική. Αυτή είναι η μεγάλη δάσκαλη. Αυτούς πρέπει να μελετάμε πρώτα
αν θέλουμε να πάμε ένα βήμα παραπέρα. Τρομάζει καμιά φορά στη φωτογραφία, είναι πιο εύκολο να μιλήσουμε για τη μηχανή που έχω. Έχω, ξέρω εγώ, τη Z κάτι, την Α κάτι, την κάνει 7.000 ευρώ. Ο φακός μου κάνει 2.500 ευρώ. Δεν τραβάει η μηχανή της φωτογραφίας, εμείς τραβάμε. Δεν λέω να μην έχουμε καλές μηχανές. Λέω ότι είναι το μέσο ουσιαστικά. Ναι. Αυτό που κάνει το φωτογράφο. Έχω δει μαθητές μου με compact, απλές μηχανές, είτε film, είτε να κάνουν θαύματα. Ναι, δεν μπορώ να κάνω μεγένθηση 70%, οκ. Αλλά το μέσο θα με βοηθήσει να κάνω καλύτερη ποιοτικά την εικόνα. Συμφωνώ απόλυτα και θα μου λύσει τα χέρια και δεν φοβάμαι την επεξεργασία, να χρησιμοποιήσουμε. Εγώ δεν φοβάμαι να χρησιμοποιήσουμε AI ή οτιδήποτε. Δεν είναι το κινητό, δεν είναι μηχανή. Ποιος το λέει αυτό? Επειδή δεν μοιάζει με τη μηχανή που έχω. Μα ο Ντέντλα Σαπέλ έκανε με ένα Apple, έκανε φωτογραφία μόδας. Άμα τη δείτε, πείτε, αποκλείεται. Γιατί αποκλείεται? Το λόγο, πείτε μάλλον, κανένας λόγο δεν υπάρχει. Είναι... Οπότε το να πειραματίζομαι. Στο ρεπορτάζ είπαμε ότι δεν πειράζουμε. Σωστά. Είναι άλλο πράγμα. Όμως όταν εγώ πειραματίζομαι σε ένα χώρο με μια εικαστικότητα με στα πράγματα, θα παίξω μαζί του με όλα τα μέσα που έχω. Και σήμερα μου αρέσει η αστροφωτογραφία και αύριο μου αρέσει να φωτογραφίζω μιναρέδες στη Μέση Ανατολή. Οκ. Ποιος αναιρεί το παρελθόν του? Τώρα έχω αλλάξει. Σωστά. Σπουδή. Άμα δούμε, διαβάσουμε τους μεγάλους φωτογράφους, σου λέει άνοιξε ένα βιβλίο γλυπτικής για να κάνεις γυμνό. Δεν σου λέει δες φωτογραφίες. Σου λέει άνοιξε ένα βιβλίο να δεις γλυπτική, αρχαιοελληνική. Εμείς τα έχουμε εδώ. Πάμε στο Αρχαιολογικό Μουσείο. Από εκεί ξεκινάς. Μπαίνεις στο μουσείο και αρχίζεις και βλέπεις τη φόρμα. Θα μου πεις, στα χέρια σου δεν έπεσε ποτέ το Playboy στα νιάτα σου? Ναι, εντάξει. Ναι, αλλά εικαστικά, δημιουργικά, στη φωτογραφία τι προσφέρει? Τίποτα. Οπότε σπουδή. Σπουδή όμως δεν χρειάζεται όλα να γίνουν σε μια μέρα, μέσα τσιπάκι το βάζεις. Θέλει χρόνο. Χρόνο, μελέτη, να δεις πράγματα. Και ξεκινώντας από τη χώρα σου, ρε παιδί μου, δηλαδή έχουμε μια πινακοθήκη, ένα μοντέρνας τέχνης. Μην γίνεται κάτι στην Αθήνα, ξέρω εγώ, θα έρθει ο Μπρεσόν με τις φωτογραφίες, έχουμε δει στο μάθημα, από την Ελλάδα. Θα έχει και κάποιες που δεν έχουμε δει, οι οποίες όμως είναι καθαρά ρεπορταζικές. Δεν είναι εκείνες οι θαυμαστές εικόνες που λέμε παραμένει μεγάλος δάσκαλος, αλλά θα πρέπει να αντιμετωπίσει όμως ότι ήρθε στην Ελλάδα να κάνει ένα ρεπορτάζ. Αυτό θέλει μέσα μας ηρεμία, γιατί μπορεί να πάει αυτός είναι ο Μπρεσόν. Μην τα εσωπεδώνουμε όλα. Είναι πράγματα που έχω ακούσει. Δεν σας τα λέω έτσι, είναι λίγο. Δεν σας τα λέω έτσι, είναι. Τέλος πάντων, γενικά σου δίνει το περιθώριο να μην βαριέσαι, ακόμα και στην τεχνική, ακόμα και στην αισθητική, συνεχώς να βάζεις. Ακούω και εγώ ακόμα, μαθαίνω πράγματα. Mm-hmm. Και είναι ωραίο να βάζω. Έχω ακούσει ένα πάρα πολύ ωραίο. Γενικά στα μαθήματα, στα σεμινάρια, πιο πολλές είναι γυναίκες. Κάποια στιγμή έλεγα εγώ, πραγματικά δεν καταλαβαίνω γιατί είναι λιγότεροι άντρες και τα λοιπά. Και μια φίλη πολύ έτσι σε ηλικία μεγάλη, όριμη, μου λέει εσείς οι άντρες τα ξέρετε όλα, δεν χρειάζεται να μάθετε κάτι καινούργιο, γι' αυτό δεν κάνετε πράγματα. Μια πολύ ωραία τάκα. Ναι, αυτό και περισσότερο, δηλαδή δες τον Μπρεσόν, όταν αφήνει τη φωτογραφία ξαναγυρνάει στη ζωγραφική. Έχεις ανάγκη να κάνεις πράγματα. Ο Κερτές φωτογραφίζει μέχρι την μέρα που πέθανε. Παραδείγματα τεράστια, ας πούμε, ότι και δεν έχει σημασία αν η δουλειά μου είμαι λογιστής. Η φωτογραφία είναι τη διέξοδός μου, το ταξίδι μου. Όχι μόνο στην Ελλάδα, παντού.
Και δεν σημαίνει, άλλος μπορεί να κάνει φοβερές επεξεργασίες, άλλο να είναι σκοτεινό θάλαμο, άλλος να τραβάει φωτογραφίες στον δρόμο. Η φωτογραφία έχει ένα πλουραλισμό, δεν είναι ένα πράγμα, πώς το πούμε, στήρο. Ναι. Μπορεί να το κάνεις στήρο εσύ, αν είσαι ένας άνθρωπος που δεν ανοίγεις μυαλά, δεν ανοίγεις πράγματα. Εμείς το κάνουμε. Γιατί νιώθουμε ασφάλεια. Δεν πρέπει να νιώσω ασφάλεια στην τέχνη. Αυτό. Άλλο. Βλέπω βρισκόμαστε σε μία έκθεση εδώ πέρα. Ναι. Η έκθεση των μαθητών μας. Εμείς κάθε χρόνο, και πάντα το κάνα και σε όλες τα εκπαιδευτικά μου χρόνια ή και στα μαθητικά μου χρόνια. Στη γραφεία, τέλος του χρόνου κάνεις μια έκθεση. Πρέπει να κάνεις έναν απολογισμό και να μοιραστείς αυτό που βίωσες. Εδώ δεν είναι όλη η δουλειά ενός χρόνου. Όχι, έμαθες, βίωσες. Ναι. Έχει διαφορά. Ναι. Εδώ δεν είναι δουλειά ενός χρόνου, είναι δουλειά, μάλλον είναι ενός χρόνου, αλλά δεν είναι όλοι εδώ. Εδώ είναι 146 άνθρωποι, 360 φωτογραφίες. Μάλιστα. Μόνο αυτές έχουμε δουλέψει. Όχι. Μόνο αυτές έχουν μοιραστεί. Για κάποιο λόγο, οι ίδιοι οι δάσκαλοι οδηγήσαμε στον καθένα να βρει το δρόμο του σε αυτό τη σύνθεση, σε αυτή την εικόνα. Η έκθεση είναι ένα αποτέλεσμα μιας εκπαιδευτικής διαδικασίας. Το εκτίθομαι, πάρα πολύ σημαντικό. Όχι για να αρέσω, για να μοιραστώ. Δεν χρειάζεται να αρέσω. Επίσης όλα τα πράγματα έχουν το κοινό τους. Δηλαδή μια φωτογραφία θα έχει το κοινό της, μια διπλανή δεν θα έχει το ίδιο κοινό, θα έχει ένα άλλο κοινό. Επίσης έχει να κάνει και λίγο... Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν ξαναδεί έκθεση φωτογραφίας. Είναι μια έκθεση ανθρώπων που μοιράζονται ιδέες, σκέψεις, πράγματα, στιγμές. Δηλαδή, μες στην τάξη, κυρίως αυτά που είμαστε λίγο πιο πολλά χρόνια μαζί, πήγαν στιγμές που μοιραστήκαμε συναισθήματα, που νιώσαμε να πιεζόμαστε, να δακρύσουμε. Οπότε αυτό το μοίρασμα γίνεται κάθε χρόνο. Δεν είναι μία έκθεση για να βάλουμε απλά φωτογραφίες, να κρεμαστούν. Είναι να μοιραστούμε την τέχνη μας. Και φυσικά θα πάει κάποιος που θα πει: δεν μ' άρεσε τίποτα. Μπράβο, ωραία. Δηλαδή δεν έχουμε πάει σε πράγματα. Σε εστιατόριο πάμε και λέμε: δεν μ' άρεσε τίποτα από το φαγητό. Έχει πάρα πολύ σκόρδο. Το ισοπεδώνω όλα, το ξέρω. Αλλά δεν κάνουμε φωτογραφία για να αρέσω. Το ξανάπα πριν. Ναι. Επίσης, καμιά φορά καταπιέζουμε τους μαθητές μας και επιλέγουμε τη φωτογραφία που δεν σας αρέσει. Αυτό γιατί το κάνετε? Γιατί η επιμέλεια βγαίνει από το συναίσθημα. Πολλές φορές μια φωτογραφία που επιλέγουμε είναι βιωματική. Σωστά. Και εγώ στην τελική μου έκθεση δεν κάνω εγώ την επιμέλεια. Κάνω μια μεγάλη επιλογή φωτογραφιών και τη δίνω στο επιμελητή. Πρέπει να βγω το συναίσθημα. Δηλαδή υπάρχουν πράγματα που μου αρέσουν γιατί βίωσα ένα χαμόγελο, μια φωνή, μια μυρωδιά. Την έχεις εσύ, εγώ δεν την έχω. Εκείνη τη στιγμή εγώ επιλέγω τη φωτογραφία που πρέπει να είναι στον τοίχο. Σωστά. Και επίσης δεν είναι η φωτογραφία που θα βάλουμε για να πάρει πολλά like. Είναι άλλοι κανόνες. Να ξέρετε, το marketing, ακόμα και εκεί, μπορεί να κουβεντιάσουμε πολύ ωραία. Ποια φωτογραφία θα πάρει πάρα πολλά like. Δεν έχεις. Εδώ μοιράζεσαι, βλέπεις πράγματα, διαβάζεις τίτλους, νιώθεις συναισθήματα. Δεν έχεις να πατήσεις κανένα κουμπί, δεν κάνεις τίποτα. Δεν έχει διαδραστικότητα η έκθεση με την έννοια του. Ξέρετε πώς περνάμε και λέει: είσαι ευχαριστημένος από το αεροδρόμιο. Πατάς ένα κουμπί. Δεν χρειάζεται. Εδώ... Βιώνεις συναισθήματα. Ναι. Αυτό κάνεις. Ναι. Οπότε και αυτό που μαθαίνουμε είναι ότι δεν είναι. Υπάρχουν παιδιά που δεν πήραν μέρος στην έκθεση. Δεν είναι αυτός ο σκοπός η έκθεση. Αλλά είναι η ολοκλήρωση. Αν τους ρωτήσει σήμερα αν ζηλεύουν που δεν πήραν μέρος,
Καταλαβαίνετε ποια είναι η απάντηση. Σίγουρα θα θέλαμε να έχουμε πιο πολλά έργα, θα θέλαμε πιο πολλές φωτογραφίες. Κόστος. Έτσι, μην ξεχνάμε, έχουμε ένα χόμπι. Δεν είναι... και από την αρχή και οι τρεις μας είπαμε ότι όταν θα κάνουμε έκθεση θα είναι μόνο υψηλού επίπεδου εκτυπώσεων, παρουσιάσεων, αλλιώς δεν έχουμε λόγο να κάνουμε έκθεση. Δεν θα φύγουμε σε ένα μήνα, ακριβώς σε ένα μήνα, δύο μηνός, θα είμαστε στην Άρλ. Θα είμαστε στο πιο μεγάλο φεστιβάλ φωτογραφίας στον κόσμο. Θα φύγουμε 20 παιδιά από εδώ, που δεν είναι φωτογράφοι, θα είμαστε εκεί. Θα δείτε ότι όσοι όταν γυρίσουν πίσω θα σου πούν ότι είχαν αυτό το τύπο, είδαν αυτό το χαρτί, είχαν εκείνο, οκ. Δηλαδή, δεν είναι μια έκθεση επειδή δεν είναι επαγγελματίες φωτογράφοι μέσα εδώ. Προσπαθήσαμε να ρίξουμε την ποιότητα της παρουσίασης. Επίσης, εγώ δεν πιστεύω σε παλιούς και νέους, ούτε ο Κώστας, ούτε ο Θοδωρής, ούτε ο δικός μου δάσκαλος το πίστευε. Δεν θα δείτε, εδώ έχει κάνει 6 μήνες, εδώ έχει κάνει 3 μήνες, εδώ έχει κάνει 1 μήνα, εδώ έχει κάνει 13 χρόνια. Δεν είναι... Θα μπορούσαμε να κάνουμε ένα ωραίο σορτάρισμα με το πόσο καιρό έχετε κάνει μαθήματα και να στήσουμε την έκθεση. Θα ήταν ανούσιο. Ναι, δεν έχει. Οπότε, όταν κάνουμε επίσης επιλογή των φωτογραφιών, έχουμε στο σύνολο της έκθεσης. Και όπως είδατε, όταν στείνουμε, ξαφνικά είναι σαν εικόνες μέσα και αρχίζουν και τοποθετούνται. Μερικές φορές χρειάζεται να τις ξανατοποθετήσουμε. Το ζήσατε εδώ. Αλλά αυτό είναι έκθεση. Είναι ένας ζωντανός οργανισμός. Αν την πάρουμε τώρα αυτή την έκθεση και την πάμε σε ένα άλλο χώρο, θα στηθεί έτσι? Όχι. Γιατί εδώ έχει άλλα παράθυρα και έχει άλλο φως. Όλα θα παίξουν ρόλο. Δεν είναι... Μα έχει πολλά δωμάτια. Δηλαδή στην επιμέλεια, όταν κάνουμε και επίσης, δηλαδή, όταν επιλέγουμε φωτογραφίες από ένα μαθητή και έχουμε και το σύνολο της δουλειάς να δέσει. Και επίσης προσπαθούμε να πάρουμε την καλύτερη εικόνα. Και δεν είναι μόνο θέμα ότι εμείς είμαστε, οι γκουρού δάσκαλοι και δεν κάνουμε λάθη. Απλά, επειδή είναι κάτι που υπογράφουμε, δηλαδή μελητή, θέλουμε να είναι τέλειο. Θέλω να έρχονται άνθρωποι και να σας χαίρονται. Δεν θέλουμε να υποβαθμίσουμε κανέναν. Αλλά αυτό που λέω ότι δεν μπορείς να βγεις από το συναίσθημα. Ούτε εγώ μπορώ να βγω από μια εικόνα από το συναίσθημα. Και καμιά φορά μπορώ να θέλω να είναι παρουσιασμένη, ενώ δεν πρέπει να είναι. Γιατί είναι 40 εικόνες. Δεν μπορεί να μπει 41. Δηλαδή δεν πάμε να στριμώξουμε τις εικόνες για να βάλουμε αυτή που μου αρέσει. Πρέπει να ταιριάζει στο σύνολο. Ναι. Σωστά. Γιατί είναι μια ομαδική δουλειά, αλλά και πάλι σου λέω τον καθένα να παίρνουμε το καλύτερο κομμάτι της δουλειάς. Δηλαδή είναι urban, έχουμε δουλέψει πάνω στο αστικό τοπίο. Ποιο είναι το καλύτερο? Έχουμε 3 επιλογές. Ποια είναι η καλύτερη? Δηλαδή από τις 30 φωτογραφίες καλύψαμε τις 3. Ωραία. Ποια είναι? Επίσης υπάρχει και ένα άλλο πρόβλημα. Τεχνικό. Μπορεί μια φωτογραφία να τραβήχτηκε και σε πολύ χαμηλή ανάλυση και να μην μπορεί να τυπωθεί. Κάτι που δεν ξέρετε εσείς. Ακόμα. Γιατί το θέμα της ανάλυσης είναι ένα μεγάλο στοιχείο μεγένθης, ανάλυση χαρτιού κτλ. Μπορεί σε μερικά χρόνια να μην ισχύει αυτό, να είναι οι κώδικες και αποδικοποίηση των πραγμάτων στην τέχνη, τη τέχνη της φωτογραφίας πολύ πιο απλά. Σήμερα ακόμα στην εκτύπωση έχει... Μα την είδα καλά στο κινητό μου. Μπράβο, το λέω. Στο κινητό μου που είναι τόσο. Μεγάλη φωτογραφία τώρα είναι 70% ας πούμε εδώ πέρα, βλέπετε. Δηλαδή, ναι, στο κινητό είναι καλά. Στην εκτύπωση και η διαφορά η εκτύπωση. Και εύχομαι σε όλους όσους ασχολούνται να μπορούν να βλέπουν φωτογραφίες, να βλέπουν δουλειές. Είδα μια καταπληκτική δουλειά της Ρενέ στο Μπενάκι. Και από θέμα φωτογραφίας, αισθητικής, τρόπου σκέψης
και παρουσίασης του κύριου Μαλούχου που ήταν εδώ στον Γκάζι και αυτό. Μια δουλειά 30 χρόνων, 40 χρόνων, καταπληκτικά παρουσιασμένη με δικά του μέσα, με δικές του φωτισμούς, σεβασμό στη φωτογραφία. Εγώ είμαι περήφανος που αυτοί οι δύο άνθρωποι Έλληνες από εδώ κάνανε μια παρουσίαση τόσο ψηλού επίπεδου. Σε αυτά πράγματα πρέπει να λέμε μπράβο. Μα λέει σου πήρε τη δόξα. Ξέρετε, πακέτα αγωνισμός. Ποιος τα αγωνισμός. Και ποιος να κάνουμε κάτι ωραίο σε αυτή τη χώρα πρέπει να το λέμε. Δεν χρειάζεται να τα βάζουμε από κάτω. Α, εγώ θα το είχα κάνει καλύτερα. Κάντο. Εγώ λέω αυτό. Αν κάποιος λέει κάτι για κάποιον άλλον, λέω κάντο. Είναι απλό. Και οπότε και εμείς μεταφέρουμε στους μαθητές μας αυτό που θα κάναμε και εμείς. Τίποτα λιγότερο. Ναι. Το ξέρουμε, μας γκρινιάζουν αυτό και θα ήθελα αυτό και αρέσει και το αυτό και θα το βάλω και ακούς και το ταιριάζει και στο χώρο που έχω στην κρεατοκάμαρα, στο σαλόνι, στην κουζίνα. Ναι, αλλά πάμε να κάνουμε έκθεση, όχι να ταιριάζει κάπου. Σωστά. Αλλά είναι λογικό όμως. Και είναι πολύ ωραίο. Τη Δευτέρα που είχαμε τα εγγένεια, την Κυριακή ήμασταν κουρασμένοι, στήσιμο, πολλές ώρες. Τη Δευτέρα όμως αυτοί οι 146 άνθρωποι με τους φίλους, τις οικογένειες που είχαν έρθει, εγώ δεν πω για τις άλλες μέρες που πάλι χαρούμενοι και το βλέπετε άνθρωποι, ήτανε χαρούμενοι. Φύγαμε από εδώ 11 το βράδυ, δεν ήταν χαρούμενοι γιατί είχαν πει μια κρύα μπύρα, ήταν χαρούμενοι γιατί είχαν κάνει αυτό. Και το φτιάχνουμε μαζί, το έχετε δει, δεν είναι ότι εντάξει, το βίδωμα, το έτσι, το καρτελάκι, το δίτλο, το αυτό, το ξεβίδωμα. Οπότε αύριο, άμα θα είσαι το καλό στην Ολλανδία και πάρω σε μια εξωγραφία, να έχεις μια αντίληψη των πραγμάτων. Ενώ πως είναι πραγματικά. Σωστά. Μην πας και πεις, εντάξει, εμείς τα κρεμάγαμε, βάζαμε μια πινέζα. Και αυτό είναι πολύ ωραίο. Εγώ με πινέζες πολύ ωραία δουλειά. Αλλά να έχουμε και λίγο. Και εύχομαι πραγματικά να. Και έξω γίνονται ωραία πράγματα, δεν είναι στην Ελλάδα. Φυσικά. Και εμείς. Και... Ναι. Έτσι. Ωραία. Και να βλέπεις, δηλαδή όταν είσαι εκεί, ναι. Να βλέπεις. Πάρ' το τρένο και κάτι πήγαινε στο Λονδίνο μονοήμερο. Πήγε. Δες, ας πούμε. Και σχολείο. Μεγάλο σχολείο φωτογραφία. Σε όλα τα επίπεδα. Λοιπόν, θα τελειώσουμε. Ναι. Κάτι άλλο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνέντευξη. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πολύ και πιστεύω να μην σας ζάλισα. Όχι. Αυτό. Ευχαριστούμε. Ναι.